Φέρω Στο Πιόγια και είδες κάτω του Τλακαπάτου του Γιώργη. Στον Αγιώργη εκεί τον ανήφορο εκεί. Να τσέχουμε κάπου που να τις χτυπάει ο ήλιος αυτή. Αυτοί θα βγουν τώρα από τη γαλαρία. Δεν βγαίνετε φυσκήν του πέραμα. Όχι, δεν βγαίνει. Όχι, να γυρίσουμε πίσω και να πάμε μέσα από εκεί. Καλά, καλά. Είναι άλλος πίσω ή τελευταίες? Είναι ωραία αυτή η διαδρομή μας, αυτό που θα ψηφούν. Αυτοί τώρα εκεί τώρα γκαζώνουν τώρα. Γκαζώνουν κάργανα. Είναι εκεί η πρώτη βίδα, δεν είναι στο πηγαίνω. Κάναμε τα πόδια, πήγε κατεβήκαμε κάτω σπουδά. Φοβερά. Τι φέρνεις. Τα παιδιά μου δεν. Έλα. Φοβερά. Ναι, τώρα εκεί πέρα είναι. Αλλά να τρέχουν Είναι μαλακό τώρα. Τίποτα έτσι μαζεμένοι όλοι. Ναι, αποκλείται να τους βρεις μαζεμένα. Στα λόνια για να τις πάρουμε στο πρωτοβείο πέρα. Μαζεμένοι τώρα όλοι αποκλείται. Οι άλλοι δύο εκεί που ήταν πίσω δεν έχουν πάει μετά. Τι να τους φτάσουν για αυτό. Δεν είναι μακριά. Δεν είναι. Και από εδώ πάει. Ναι, και κάτσε να βρω που είναι πρώτα. Αυτή για αυτά είναι είναι κομματόικα. Αυτό το τρίτο τώρα που περνάει από εδώ. Πολύ τρέξιμο. Άντε. Το ένα είναι το πιο γρήγορο στην Ελλάδα. Αυτό. Α, τραβάς μου εκεί, ναι. Αυτό του Σατρατζέμ είναι φοβερό. Αυτό είναι έτσι περήφανο. Πάμε από εδώ λέει, άρα δεν την έχουν. Α, εκεί θα βγουν καλά. Βγείτε στο ξέφωτο. Το τραβάς όλα. Εκεί δεν μπορούσαμε να κατέβουμε στη βρύση εμείς. Έβγαινε η δρόμη. Θέλουν καλύτερο δοσάκι. Αυτό το προσέξεις πιο καλά όμως. Εκεί θα έχεις πάλι τον ήλιο έτσι. Εκεί σαν πως τα έρχονταν όλοι πάνω. Άρα θα σου πάει να σπάει να βγει πρώτος, βλέπεις. Τι πατούσα έχει ρε. Έτσι και σε πατήσει αυτό πάει τελείως. Να 4 επικέφαλα. Πάιο, Πάιο, Μπορούσε. πάρε και τράβα θα μας περάσει. Αυτή τώρα ούτε συγκεντρωμένα τα πήραμε. Θα φύγουμε. Δεν πρόκειται να τα πάρεις εκεί πρώτα. Θα φύγουμε. Δεν τα παίρνεις εκεί πρώτα, ένα αποκλείεται τα πάρεις. Πόσο είναι, 2, 4, 6, 7, 8, 9, είναι Θα μας βάλει σκότια τώρα να βγουν πέρα. Έλα Όχι, πάμε, δεν είναι συγκεντρωμένα. πάμε. Άρα, Θα πάνε και εκεί στην ποτίστρα, θα σταματήσουν λίγο πιο γενικά. Εκεί ήταν. Εντάξει, Έλα, σκόλαμε. πάμε. Εκεί αν μαζευτούν τώρα εκεί πέρα. Εκεί στο ξέφωτο. Εκεί εκτός και αν σταματήσουν αυτοί, μάλλον θα σταματήσουν. Κατέβηκαν. Κατέβηκαν. Άρα θα σταματήσουν λίγο. Θα μαζευτούν όλοι. Πού είναι το παρδαλό, Δεν φαίνεται. Ανά, Στο διαβάζω θα βγαίνει. Να άρρωστη. δεν σταματά, να φεύγουν οι πρώτοι. Τώρα θα αρχίσουν να τρέχουν εδώ. Τώρα εδώ. Εδώ πώς θα βγουν απάνω δηλαδή. Θα έρθουν εδώ όλο. Είναι επικίνδυνο και σπάσει κανένα πόδι κανένα άλλο. Άκρη.
Και θα πάνω να ακούσουν την Πανάγιο να λες είναι αντάρτες. Είναι για να το σαριά άλλο. 22 πρέπει να είναι. Ή 21 ή 22. Ξέρεις τώρα να κατέβει εδώ κάτω. Είναι ένα μικρό, το έχουν δεμένο πάνω στο... Μισό. Μιλάμε του Σάκη. Ναι. Αεροφωτογραφία. Τι συνέβη εσένα, τι συνέβη εσένα. Έρχονται εδώ από τον δρόμο.
Λαγγίτες. Όποιος ντρέπεται είναι μυστικός, έτσι. Λαγγίτες. Προσπαθώ. Μίλτο. Μαράκι. Τα λογά είναι. Κορίτσια είναι τυρόπιτες, γαλατόπιτες, μπατζίνες, όσοι δεν ξέρετε. Λαγίτες. Μία και μία, όλες. Εγώ νομίζω εκείνη και είναι η καλύτερη. Όχι, όλες καλές είναι. Όλες καλές είναι, δεν θα πει που φέρνουν κάτι μαθητικό. Μέτρο. Έλα, Πρόεδρε. Κωνσταντίνε, κλειστό εγώ. Τα άλλα δεν σε... Σε λέω Ανατολή, ψυχή μου είσαι εσύ και σ' αγαπώ πολύ. Πολύ λέω Κλείσε μας γιατί τραβάει λίγο με κάμερα. το στερέωμα και μες στο σπίτι μου τον έχω βάλει. Τη νύχτα έκανες εσύ ξημέρωμα κι είναι η τύχη μου πολύ μεγάλη. Σε λέω Ανατολή, ψυχή μου είσαι εσύ και σε αγαπώ πολύ. Σε λέω ομορφιά, σε λέω Ανατολή, ψυχή μου είσαι εσύ και σε αγαπώ πολύ. Το ήλιο απ' το στερέωμα και μες στο σπίτι μου τον έχω βάλει. Συγγνώμη. 40 χρόνια ποτήρες και γεννηθήκα σε ένα χωριό Τετάρτη μεσημέρι για το στρέμεξε πέταξε μα μιας μαμής στο χέρι. Οι συγγενείς μαζεύτηκαν από νωρίς στο σπίτι. Πώς είναι έτσι το παιδί και τι μεγάλη μύτη. Μυαλό σουράφι να μεγάλωσω ψέας και μείνα στο ράφι. Έτσι για πάντα κράτησα την παιδική μου εικόνα εκείνου του αλυτάμουρα που κράταγες με τώρα. Μας έβλεπε την ώρα που είχα πριν από την πρώτη με τα ακουστικά. Άλλε μου φίλε γαμόρια κι όμορφη όλης της γης ένα χαμόγελο μπορείς θαύματα να πεις. Ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα από μένα, από τον Νηπικό Σύλλογο του Ποκεφάλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία, μοναδική θα έλεγα. Μπράβο σας, τίποτα άλλο. Σε όλους όμως. Λοιπόν, έχουμε κοντά μας κόσμο από το Βόλο, τα παιδιά από το Ελευθεροχώρι Μαγνησίας. Ευχαριστούμε πολύ. Από το Νηπικό Σύλλογο Καρδίτσας, Νικόλαο Πλαστήρα, είναι και ο πρόεδρος εδώ. Λοιπόν, θα κάνουμε ό,τι μπορούμε μέχρι τις 5.30 για να περάσουμε καλά.
από καιρό, εντάξει, το βλέπω, δεν έχουμε βροχή σήμερα. Οπότε θα κάνουμε και τη βόλτα μετά 7.30 ώρα. Το βράδυ θα έχουμε την Τζέι, Αρτέμις Κακαΐτσας. Θα χορέψουμε τα πλατάνια και το βράδυ. Λοιπόν, όλα θα πάνε καλά. Καλή διάθεση, τίποτα άλλο. Κάτι πέρα στα σπάτη. Κάποτε γνώρισα μια λίμνη, μάτια μου, μαύρα μάτια μου. Κάποτε γνώρισα μια λίμνη που θέλε να είναι θάλασσα και κάθε που χαράζει την τρώει το μαράζι και κάθε που χαράζει την τρώει το μαράζι. Κάποτε δάμωσα μια πέτρα, μάτια μου, αχ μάτια μου. Κάποτε δάμωσα μια πέτρα που θέλε βράχος να γεννεί και κάθε που χαράζει την τρώει το μαράζι και κάθε που χαράζει την τρώει το μαράζι. Κάποτε αγάπησα μια κόρη, μάτια μου, αχ μάτια μου, που ρωτούσε κάθε αγόρι πότε γυναίκα θα γεννεί και κάθε που χαράζει την τρώει το μαράζι και κάθε που χαράζει την τρώει το μαράζι. Έχουν περάσει χρόνοι 10, μάτια μου, μαύρα μάτια μου. Η κόρη γίνηκε γυναίκα, μα εγώ απόμεινα παιδί, μα εγώ απόμεινα παιδί. Και κάθε που χαράζει την τρώει το μαράζι και κάθε που χαράζει την τρώει το μαράζι. Και αν θέλει και ο αντιδήμαρχος μετά, ο Ηλίας Παπα-Νικολάου, που είναι εδώ, μπορεί να μας πει κάτι μετά, αν δεν μας φύγει. Θα το κρατήσετε καλά εσείς οι άλλοι εκεί, μην μας φύγει. Το πρωί κατά τις 5-5.30. Ανάψα όλα τα φώτα και δώσα παράσταση σαν πεθανή αγάπη δεν γνωρίζει ανάσταση. Τα μπεκαλίνια σου μάτια φεύγουν σαν το φωσφόρο σαν νυχτερίνα καραβιά που περνούν το βούστατισε το τρένο μαγικό σαν παρανέ με ναργιλές βυσμένο. Μεγάλωσε ο Παγλαμάς, έγινε Σαββατόρι. Πάλι καηθεί στα βαρετό, στο πουθενά γλιτώρι. Σε λαϊκίστε κότανε, ο χαρός και πολιότανε και μια γριά
Ράγιζε απόψε η καρδιά με το μπαγλαμαδάκι. Πολλά κομμάτια έγινε σπασμένο ποτηράκι. Είχε αντίθεν αν τη δεις φέρ' στο για να τη δω λιγάκι. Κανείς εδώ δεν τραγουδά, κανένας δεν χορεύει, άκουνε μόνο την παινιά κι ο νους τους ταξιδεύει. Άκουνε μόνο την παινιά κι ο νους τους ταξιδεύει. Είχε αντίθεν αν τη δεις φέρ' στο ταβερνάκι. Είμαι γνωστάμε στη γωνιά για να τη δω λιγάκι. Κανένας δεν χορεύει, άκουνε μόνο την παινιά κι ο νους τους ταξιδεύει. Άκουνε μόνο την παινιά κι ο νους τους ταξιδεύει. Ευχαριστούμε. Ορεινό, ορεινό. Το μεγαλύτερο χωριό. Μόνο όμορφα κορίτσια μέσα με. Άρα στον Έλληνα που Έλληνο ξεχνά και στο Σικάγο μέσα ζει στη λευτεριά. Κράτηνος που δεν ξέρει και δεν αγαπά, σαν πως πες κι εσύ καημένη. Και στην Αθήνα μέσα ζει στη ξενιτιά. Αχ, Ελλάδα, σ' αγαπώ και βαθιά σε ευχαριστώ, γιατί έμαθες και ξέρω να σένω που βρέθω, να πεθαίνω που πάτω και να μη σε υποφέρω. Αχ, Ελλάδα, θα στο πω πριν λαλήσεις πετεινό, 13 φορές μ' αρνέσαι, με εκβιάζεις, μου κόλλας, σαν τον όδο με πέτας, μα για πάνω μου κρεμνέσαι.
Η πιο γλυκιά πατρίδα είναι η καρδιά, Οδυσσέα γύρνα κοντά μου, που τα γιακόματα της πόνος και ρίγνα. Καθένας είναι ένας που σύνορο πονά. Εγώ είμαι ένας κανένας που σας έριανα. Αχ, Ελλάδα, σ' αγαπώ και βαθιά σε ευχαριστώ, γιατί με έμαθες και ξέρω να ανασένω που βρέχω, να πεθαίνω που πάω και να μη σε υποφέρω. Αχ, Ελλάδα, θα σου το πω, πριν λαλήσεις πετεινό 13 φορές μ' αρνέσαι, με εκβιάζεις, μου κολλάς, σαν τον όθο με πέτας, μα για πάνω μου κρεμέσαι. Ρίτσα, έλα. Την πριγκιπέσα μόνο ο Ηλίας μπορεί να την πει. Πάμε την πριγκιπέσα, ναι. Ηλία, θα έρθεις. Ένα θα πει ο Ηλίας. Πώς να σου το πω, έλεγα περνούν τα χρόνια, θα συμμορφωθώ. Μα είναι δώρο να αλλάξεις χαρακτήρα, τζάμπα κρατάς λογαριασμό, τζάμπα σωστός με το στάνιο. Έξω φυσάει αέρας, όμως μέσα μου, μέσα σ' αυτό το σπίτι, πριγκίπεσσα μου. Το φως σου και το φως χορεύουν γύρω μας, απίστευτος ο κόσμος και ο χαρακτήρας μας. Έφτασα ως εδώ, λάθη, στραβά και πάθη έβγαλαν σωστό. Ξημερώματα στο δρόμο ρίχνω πετονιά, πιάνω τον εαυτό μου και χάνω το μυαλό μου. Κατέβα. Έξω φυσάει αέρας κι όμως μέσα μου, με
μέσα σ' αυτό το σπίτι, πρίγκιπεσσα μου. Το φως σου και το φως χορεύουν γύρω μας. Απίστευτος ο κόσμος και ο χαρακτήρας μας. Τα νιάτα τα περπατικά κλαιτάτα στο καιρό τους, γιατί παπέσα η ζωή θα κόψει όταν τους κλέντησε τα στα γιωμά. Τώρα που και σαν τη φωτιά, τώρα που έχεις ρέντα, χαράματα και κρυές Κυριακές και τη ζωή σου γλέντα. Περπατικά τα νιάτα κλέντησε τα στα γιωμά. Τώρα που και σαν τη φωτιά, τώρα που έχεις ρέντα, χαράματα και σου και θα πονά. Καρδιά είναι μια πίσω, ποτέ κόλαση και ποτέ ο παράδεισος της γυναίκας η καρδιά είναι μια πίσω. Σκύφτε διαβάτη της βροχής και ταξιδιώτη της ζωής, η προδοσία. Τραγούδισε ο αντιδήμαρχος, εκπροσώπησε το Δήμο επάξια. Όχι, εγώ θέλω εκ μέρους όλου του χωριού να σας καλωσορίσω, να έχετε ένα όμορφο Παρασκευό Σαββατοκύριακο, να ξέρετε ότι και εμείς περάσαμε πολύ καλά μαζί σας, είστε ευπρόσδεκτοι όποτε και να έρθετε, και εσείς και τα άλογά σας. Θέλω να σας πω ότι είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι, πρώτον γιατί επιλέξατε το Λιόπρασο για να κάνετε το αντάμωμά σας, την ενότητα Λιοπράσου, και δεύτερον γιατί θυμήσατε ιδιαίτερα στους παλιότερους εικόνες και σκηνές που είχαν να δουν πολλά χρόνια. Πολλοί από τους παππούδες εδώ θα ήθελαν να ανεβούν στα άλογα, αλλά προφανώς δεν μπορούν. Το άλογο στην κοινότητα εδώ στο χωριό είναι ιδιαίτερα αγαπητό ζώο, με αυτό μεγαλώσαμε, ήταν και μέσω μεταφοράς και μας πήγαινε σε πανηγύρια, σε γιορτές. Επομένως είναι απόλυτα συνυφασμένο και με την κουλτούρα και με την ιστορία αυτού του τόπου. Να είστε καλά
και είστε πάντα ευπρόσδεκτοι. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε και ακόμη μια φορά, και το είπα και πριν στην αρχή, ότι η φιλοξενία ήταν πραγματικά μοναδική. Όχι μόνο από τους προέδρους εδώ της κοινότητας και του Μορφωτικού Συλλόγου, αλλά και από όλο τον κόσμο. Όσοι ήταν εδώ, ήταν όλοι πολύ φιλόξενοι σε εμάς. Ευχαριστούμε και για την πρόσκληση, την ανοιχτή, που φαντάζομαι ότι κάποια στιγμή θα ξαναέρθουμε σίγουρα.
Ευχαριστώ. Σε τούτη ταύλα που είμαστε γραμμένα μάτια μου
σε λίτο μόσκο στα μαλλιά, σε λίτο μόσκο στα μαλλιά, αράδα τα φλωριά. Άντε σηκωθείτε και μωρό! Αϊτέ! Για πάρε με, στην αγκαλιά σου βάλε με, στην αγκαλιά σου βάλε με και ό,τι θέλεις κάνε με. Άιντε τον άρρογο, τ' άλλο μήλο, βραδιάσε και πού θα μείνω, βραδιάσε και πού θα μείνω, μες στη σφαγή λιώς το μήλο. Ξέρεις amor μάνα, ξέρεις amor μάνα, ξέρεις amor μάνα, Αντίλιανα και το ποπό, Αντίλιανα και το. Δεν θα τα παρατήσω, δεν θα τα παρατήσω, δεν θα τα παρατήσω, να πάω να παντρευτώ, ποπό, να πάω να παντρευτώ. Βαστά κορί μου βάστα, βαστά κορί μου βάστα, βαστά κορί μου βάστα και τούτη τη χρονιά ποπό, και τούτη τη χρονιά. Ως που να βγουν τα στάρια, ως που να βγουν τα στάρια, ως που να βγουν τα στάρια, παπάκια και κρασιά, ποπό, παπάκια και κρασιά. Για πάρε με,
ακούσω και τρέμονται οι πόνοι. Το πήριος και αγαπά κι ο γέρος ανανιώνει. Ay, de que soy ya
παιδιά. Ήρθαν και μου είπαν μαύρο μανταρού, ήρθαν και μου είπαν πως δεν μ' αγαπάς. Κι αν δεν μ' αγαπάς, κι αν δεν μ' αγαπάς, κι αν δεν μ' αγαπάς, τι θέλεις και περνάς. Εσύ μ' αυτή τη γνώση κι εγώ μ' αυτό το νου, να δούμε ποιος θα πέσει στα πόδια τ' άλλου. Κι αν δεν μ' αγαπάς, κι αν δεν μ' αγαπάς, κι αν δεν μ' αγαπάς, τι θέλεις και περνάς. Ποιος το πέ, πως δεν σ' αγαπώ, για σένα, λιώνω και πονώ. Στεναχωριέσαι, κορίτσι μου γλυκό, πάντα σ' αγαπούσα και θα σ' αγαπώ. Μη στεναχωριέσαι, κορίτσι μου γλυκό, πάντα σ' αγαπούσα και θα σ' αγαπώ. Δεν θέλω για μένα να πονάς, μη στεναχωριέσαι, μη καρδιό χτυπάς.